Άρεσε να αρχίσουμε. Πρέπει να πούμε για το πλέον σύνομα, για το πίσω μας. Άντε, πάμε. Πούντου, το θωρώ. Άντε ρε, βρε μου πού είναι. Τα λόγια σε κατάγεται. Πήγαμε. Απολάβουμε. Απολάβουμε να μην μας πιάνει. Άντε ρε, πίσω σου. Επιτέλους που το κατάλαβες. Άντε, φύγαμε. Οκ, αρνητικό, φύγαμε. Θα πάμε, κλέβε, πιάνεις τα πράγματα που λαλείς. Άντε, φύγαμε.